Είμαστε στο συνέδριο του ΣΕΤΕ, στο Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος και έχουμε τη χαρά να μιλάμε με την κυρία Ρένα Τόλη, την πρόεδρο του ΧΑΠΚΟ, του Ελληνικού Συνδέσμου Επαγγελματιών Οργανωτών Συνεδρίων. Κυρία Τόλη, θα θέλαμε να μας πείτε πώς πήγε το 2017 συνεδριακά. Όλοι ξέρουμε ότι το συνέδριο είναι εκείνος ο τομέας που πραγματικά μπορεί να επιμηκύνει την τουριστική περίοδο. Θεωρείται μάλιστα από πολλούς γκουρού του χώρου ότι είναι ο πιο ανέξοδος και ο πιο οικονομικός τρόπος για την επιμήκυνση της τουριστικής περίοδου και την αύξηση εσόδων στη χώρα μας. Πείτε μας λίγα πράγματα. Πού βρίσκεται τώρα το προϊόν και ποια είναι η προοπτική? Το προϊόν έχει πάρει μια ανιούσα πορεία από τη δουλειά που έχει προηγηθεί τα δύο προηγούμενα χρόνια. Βέβαια, έχει αναπτυχθεί ο ελληνικός συνεδριακός τουρισμός με πάρα πολύ μεγάλη δυσκολία και με ανυπέρβλητα προβλήματα, κυρίως στον ιατρικό τουρισμό που έχουμε καθημερινά να αντιμετωπίσουμε από τον Εθνικό Οργανισμό Φαρμάκων και από τον Σύνδεσμο Ελλήνων Φαρμακοβιομηχάνων. Αλλά παράλληλα, όλοι οι επαγγελματίες οργανωτές συνεδρίων κινούνται με ιδιωτική πρωτοβουλία, προσπαθώντας να έχουν και την βοήθεια άλλων φορέων τουρισμού και ελάχιστα του κράτους προς την εισρωή συνεδρίων από το εξωτερικό στη χώρα. Όπως έχει ήδη υποθεί, ο σύνεδρος εξοδεύει στη χώρα που γίνεται το συνέδριο 7 φορές περισσότερο από έναν απλό τουρίστα. Η πορεία είναι όχι υπερβολικά θετική, θα έλεγα, αλλά αυτή τη στιγμή δείχνει ότι το 2018, το 2019 μέχρι το 2020 έχει αρκετά να περιμένει η Ελλάδα και κυρίως οι δύο μεγάλες βέβαια πόλεις, η Αθήνα και η Θεσσαλονίκη, που έχουν μεγάλη πορεία αυτή τη στιγμή άνοδο, κάποια διεθνή συνέδρια, αλλά όχι τόσα όσα θα άρμοζε για αυτή τη χώρα. Έχετε κάποια πρόταση να κάνετε προς την πολιτεία, πώς θα μπορούσε να υποστηρίξει καλύτερα αυτό το τόσο δυνατό προϊόν? Τι πιστεύετε ότι μπορούμε να κάνουμε για να βοηθήσουμε και να βελτιώσουμε το συνεδριακό μας προϊόν? Πιστεύω ότι όλοι οι φορείς και η πολιτεία πρέπει να αφιερώνουν τουλάχιστον στις εκθέσεις που πηγαίνουν στον τουρισμό ελάχιστο χρόνο και για να προβάλλουν το συνεδριακό τουρισμό στην Ελλάδα, πράγμα που δεν γίνεται. Προβάλλονται αυτή τη στιγμή όλες οι μορφές τουρισμού, αλλά ο συνεδριακός τουρισμός είναι λίγο παρατημένος. Αυτό είναι το μεγαλύτερο μέλημα που πρέπει να κάνει η πολιτεία σε συνεργασία και με το σύνδεσμό μας και όλους τους άλλους φορείς όπως ο ΣΕΤΕ και άλλους, για να προβληθεί η Ελλάδα συνεδριακά στο εξωτερικό, διότι είναι κρίμα οι γειτονικές χώρες να προσελκύουν τόσα πολλά συνέδρια και η Ελλάδα να μένει πίσω. Παρόλο που οι συνθήκες, οι πολιτικές και γενικά γύρω των γειτόνων μας ευνοούν την Ελλάδα για να ανέβει θέσεις πάνω στην παγκόσμια και την ευρωπαϊκή κλίμακα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Κρατάμε ότι χρειάζεται προβολή του ελληνικού συνεδριακού προϊόντος στο διεθνή χώρο και σας ευχόμαστε καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.